Πού βρίσκομαι? Πού είμαι? Γιατί υπάρχει ένας χάρτης κάτω δεξιά? Πού? Πού είμαι? Τι είναι αυτό? Γιατί είμαι έτσι? Τι είναι αυτό? Και ναι, γεια σας Gaming Constantier, εδώ και όπως είπατε και από το τίτλο, ξεκινήσω μια ολοκαινούργια σειρά, το Hexit. Να σας πω ότι είμαι στο πρώτο καρπούζο του Gaming. Έτσι, ναι, αυτή ήταν η σειρά Hexit. Να σας πω ότι θα ήθελα να τα σχόλια αν τη γουστάρετε τη σειρά, αν θέλετε γενικότερα να την συνεχίσω. Σίγουρα θα φτάσω μέχρι να σκοτώσω γενικότερα, θα πάρω όλο τον έλεγχο. Απλώς εντάξει, θέλω να πω ότι γενικότερα θέλετε σειρά mod, γιατί είπατε το Costa δεν το θέλατε. Βασικά να ξεχάσω λίγο, εγώ το ήθελα, γιατί εντάξει το ίδιο κόβει ξύλο, πας να είναι και τελειώσει. Ενώ αυτό το mod είναι γενικότερα πιο ωραία. Θα ήθελα δηλαδή να σας πω ότι θα έχω φυσικά για τη σειρά τη γνωστή όπου θα μπαίνουμε, θα πούμε ξέρω και τα γνωστά, αλλά θα είναι simply. Το πότε θα ξεκινήσω αυτός δεν ξέρω. Δεν μου είπαν το τουλάχιστον, γιατί φυσικά δεν θα το κάνω μόνο το SMP. Ήθελα ήδη και SMP, όπα, έχει κροκόδιλο, στέλνε πραγματικά το Hexit. Το έχω λατρεύσει, να σου πω ότι θα βάλω τώρα μπροστά όπως βλέπετε, δεν έχω βάλει το Exopack, θα βάλω μετά, θα κατεβάσω ένα, είναι και πιο ωραίο. Το μου, το είδα στο description, γιατί το φυγού το έχω, αλλά ούτε το βρήκα. Το βρήκα δηλαδή έτοιμο, καταλαβαίνετε νομίζω τι εννοώ. Αυτό ουσιαστικά θα είναι η σειρά. Να σου πω ότι intro δεν θα έχει στο Hexit, θα έχει μόνο το The Hexit, ενώ το Xalangier. Και αυτό θα σου πω και το βίντεο Κυριακή. Το έχω γυρίσει, το γυρίσω στην Σάββατο. Ναι, λογικά θα το editάρω τώρα και λογικά την Κυριακή θα το δείτε. Το κάνω πριν το Σάββατο το βράδυ, ναι, λογικά Κυριακή Σάββατο βράδυ, αργά. Και θα ετοιμάσω και ένα βίντεο που θα το δείτε Τετάρτη ή την Πέμπτη. Αυτά ήθελα να πω. Οπότε να κάνουμε, όπως είδατε και το όνομα του τίτλου, κάνουμε εξερεύνηση. Στο χώρο γενικότερα να δούμε πάνω κάτω που τι παίζει λίγο με το σερβερ, να δούμε λίγο κάποια πράγματα. Αυτό ουσιαστικά δεν έχω καταλάβει τι είναι, θα τα εξερευνήσω όλα. Τώρα το πώς θα τα εξερευνήσω δεν ξέρω, φυσικά όπως είπα δεν ξέρω πολλά πράγματα. Για να καταλάβετε πριν λίγο είδα ότι μπορεί να πυροβολήσεις στο Hexit. Είναι και πολύ πειρατικό, γι' αυτό μου άρεσε. Και δεν μου ειλικρινής στο τέλος. Θα καταλάβω να κάτι τρέμεται σε ένα διαβάσω λίγο. Ναι. Είναι και έτσι. Ωραία. Εντάξει. Ναι. Λίγο περίεργο είναι. Ναι. Εντάξει, είναι λίγο περίεργο μου. Φυσικά πως γιατί υπάρχει ένα ελαφρύ lag. Ζητώ συγγνώμη επαναλαμβάνω και το lag, αλλά δεν μπορώ να κάνω κάτι. Θα το διορθώσω φυσικά. Σε επόμενο βίντεο σίγουρα δεν θα υπάρχει, να σου πω. Τώρα είναι λίγο που παίζω και μιλάω και για άλλα. Καταρχήν, είναι λίγο περίεργο το map, ναι, είναι πολύ ωραίο βασικά. Βασικά είναι πολύ ωραίο, διαφορετικό. Και ναι, πρέπει να κατεβάσω και το ξέρω του Hexit. Ναι, γιατί εντάξει έτσι. Βασικά θα ακολουθήσω λίγο να πω λίγο σε αυτό το πράσινο που είναι μπροστά. Ήθελα το τι είναι, πύργος, κάτι τέτοιο πρέπει να είναι. Καράβι, με κάνα βρω καράβι. Να σου πω ότι αν βρω κάτι μεγάλο θα κατασκηνώσω χαμένο σε αυτό το σημείο εκεί πέρα για να χτυπηθώ στο επόμενο επεισόδιο. Να σου πω ότι το επόμενο επεισόδιο θα είναι που φτιάχνω φάρμες από season, να έχω λίγο να φάω γενικότερα, να έχω τροφή. Και λογικά στο επόμενο επεισόδιο θα αρχίσω να πηγαίνω σε πύργους να σκοτώνω, θα πω για mining, το λέω από τώρα. Σε βίντεο δεν θα πω για mining. Γιατί θα με το λέτε πολύ, οπα, ναι, ωραία, πύργος παίζει να είναι. Ωραία, το λέω και πω κατευθείαν, λοιπόν, σε βίντεο δεν θα πω συνήθως για mining, μπορεί να πω μία εκατομμύρια να μου πείτε στο description, λοιπόν, μπορώ να χωθώ να δω τι παίζει.
Ωραία, παίζει μόνο ένα ζόμπι είναι. Τον έχω. Έλα, σε έχω. Όχι, θα πεθάνω. Σκέλετον, φεύγω. Φύγε, κακό ζόμπι. Ναι, αυτό το δεν θέλω να δούμε, αλλά δεν πειράζει. Φυσικά το ζόμπι δεν θα μας φάει τόσο damage, το έχω θέμα μετά να το φάει. Ναι, αυτό είναι κακό. Ναι, έχω θέμα. Είναι πολύ σημαντικό να έχω φαγητό, αλλά δεν έχω ωρί. Μπορεί να ήταν στην αρχή. Ο κορκότερος νομίζω δεν τρώγεται. Πλάκα, κορκότικος γιατί δεν το αναπαράγεται. Γιατί βασικά φάρμα δεν χρειάζεται να κάνω κορκόδιλο, ούτε κάτι άλλο. Κλασικές φάρμες, πατάτες, καρότα και τέτοια. Ωραία, λοιπόν, ας πούμε να κάνουμε. Λοιπόν, σας έχω πει στα mods δεν θέλω να κάνω τα βασικά του Minecraft. Αλλά είναι βασισμένο στο Minecraft. Μπορούμε να κάνω κάτι. Να σας πω. Λοιπόν, μόλις τελειώσει αυτό το mod, αυτή η σειρά, το πιο λογικό να έχω ένα ακόμα mod. Και μετά ουσιαστικά αυτό το τελειώσει αυτή τη σειρά θα εύχομαι να έχω φτάσει 250 subscribers και 200. Ναι, γιατί γενικότερα να κάνω συχνά βίντεο για να πω και εγγραφές. Ουσιαστικά βοηθάει όλους εμάς. Λοιπόν, καταρχήν έχω ένα θέμα εδώ πέρα. Όπα, τέλειο είναι ρε φίλε, τέλειο. Για κάνουμε λοιπόν. Κάνουμε crafting table. Ωραία, να το βάλουμε. Λοιπόν. Πού πήγε. Λοιπόν, το παίρνω λίγο από εδώ πέρα να δω πώς το φτιάχνω. Μου έκανε. Συγγνώμη γι' αυτό. Λοιπόν, τα πετάω όλα εδώ πέρα. Γιατί έχετε δίκιο τώρα να μου πείτε σχόλια το ίδιο πράγμα. Γιατί το κάνεις αυτό, γενικότερα δεν τα παίρνεις. Συγγνώμη, αλλά δεν το ήξερα. Τώρα ουσιαστικά φτιάχνω κι εγώ. Οπότε λίγο μπορώ να κάνω και σπο, μια χαρά. Μπορώ να φτιάξω πολλά πράγματα που χρειάζομαι. Φτιάξω ένα σπαθάκι για αρχή. Νομίζω ότι σπαθάκι είναι πολύ καλό. Ένα σπαθί. Λοιπόν, ωραία. Wooden sword, μια χαρά. Πάμε να βρούμε λίγο το crafting table και φεύγουμε. Που είναι ωραία, φαίνεται για αρχή αυτή η σειρά. Θα μου δείτε και στο description έτσι να ξέρω κι εγώ. Είναι στη συνεχίσω, να τη συνεχίσω. Πραγματικά είναι, θέλω να μπείτε επίσης στο description αυτό το βούλος που είναι κάτω δεξιά. Που είναι ένα βούλος και λέει 0. Τι σημαίνει. Δηλαδή τι εννοεί αυτό θέλω να μου πείτε. Λοιπόν, αυτό εκεί πέρα τι είναι κάστρο. Βασικά αυτό για κάστρο δεν μοιάζει. Αυτό για σπίτι μοιάζει. Βασικά δεν ξέρω καν τι μοιάζει. Αυτό εδώ πέρα το τώρα παίζει να είναι αμυγδαλιά. Κάτι τέτοιο παίζει να είναι. Ναι, αυτό σπίτι παίζει να είναι. Ναι, που είναι σπίτι γιατί νομίζω να είναι κάτι άλλο. Σπίτι, ναι. Ο Θεός δεν το κάνει σπίτι, αυτό δεν σπίτι δεν το λες. Κόμπλης, ναι. Εντάξει, χάγια είναι. Δεν υπάρχει περίπτωση να μείνει εδώ πέρα. Εγώ τον πήρα, όπως βλέπετε, το πήρα μπροστά. Λογικά αυτόν θέλω να πάρω. Και εκεί πέρα λογικά θα μείνω. Το πιο λογικό. Αυτό τι είναι, gravel iron. Ναι, επίσης το hexit, τα διαμάντια είναι σαν το iron. Υπάρχουν πάρα πολλά διαμάντια και τα βρίσκω πανεύκολα. Επίσης να μου πείτε, δεν νομίζω να πας ούτε end. Νομίζω όχι, δεν ισχύει. Λοιπόν, θέλω να φύγουν φαγητό για να πεθάνω. Καρπούζια. Θες να είναι καρπούζια αυτά. Αυτό όμως το μεγάλο τι είναι. Καλά δεν μοιάζει. Καρπούζια παίζει να είναι. Καρπούζια είναι. Λεμόνια τι είναι. Τι είναι αυτό. Δεν πειράζει καρπούζια. Ελλάδα. Τι είναι αυτό ρε. Τι είναι αυτό. Μου δεν είναι καλά καρπούζια. Κάτσε να πάρω λίγο αυτό εδώ πέρα γιατί μπορεί να τρώγεται. Θα το ψάξω παιδιά, μήπως για να έχω φαγητό. Θα ψάξω λοιπόν. Πάμε να τη σκοτώσουμε λίγο αυτή εδώ πέρα την γαλοπούλα. Αυτό εδώ πέρα να τη σκοτώσουμε εδώ. Θα δούμε σκετάμε, θα πεθάνω, δεν πιστεύω, όχι θα πεθάνω, περιμένω. Ωραία. Δεν μου είπε κάτι, μόλις. Λοιπόν, ναι, αυτό εδώ πέρα νόμιζα ότι είναι mining. Πηγάδι, κάτι τέτοιο παίζει να είναι. Ναι. Λοιπόν. Ναι, αυτό είναι. Mining παίζει να είναι. Λοιπόν, αυτό είναι το για σήμερα.